Σήμερα θα επιχειρήσω να ψήσω ένα κότσι μοσχαρίσιο από μικρό μοσχάρι ελευθέρας βοσκής, ξεκοκαλισμένο και χωρισμένο στα δύο. Υπέροχα μπαχαρικά θα το αγκαλιάσουν, πολύωρο μαρινάρισμα και ψήσιμο πολύωρο στην περιστρεφόμενη σχάρα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να εφευρίσκουμε νέους τρόπους ψησίματος και να τολμούμε δύσκολα ψησίματα. Μα μην ξεχνάτε πως πάνω απ' όλα μετράει η παρέα. Αυτή είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Είναι η φιλοσοφία μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Θα προσθέσουμε 1 γραμμάριο τσιμένι σε σπόρους, 1,5 γραμμάριο πιπέρι μαύρο σε σπόρους, 1 γραμμάριο πιπέρι λευκό σε σπόρους, 3 γραμμάρια αγριοκύμινο σε σπόρους, 1 γραμμάριο μπαχάρι και 2 γραμμάρια κόλιανδρο που θα βοηθήσει να δέσουν όλα αυτά τα μπαχαρικά μαζί. Πάμε να τα συντλίψουμε. Προτιμάτε πάντα μπαχαρικά σε κόκκο στην αρχική τους μορφή και να τα συνθλίβετε σε πέτρινο ή σε ξύλινο γουδί για να μπορέσουν να βγάλουν όλα τους τα αρώματα. Θέλει υπομονή, αλλά το αποτέλεσμα θα σας ανταμείψει. Αναδύονται υπέροχα αρώματα. Κάποια στιγμή θα πούμε περισσότερα για τα μπαχαρικά και τα αρώματά τους. Θα προσθέσουμε 2 γραμμάρια πάπρικα καπνιστή και 1 γραμμάριο πάπρικα γλυκιά, 10 γραμμάρια ζάχαρη καστανή και 75 γραμμάρια ανθό αλατιού. Αναμειγνύουμε και χτυπάμε όλα μαζί για να ενωθούν τα αρώματα των μπαχαρικών με αυτά του αλατιού και να εισχωρήσουν πιο εύκολα μέσα στο κρέας. Είναι έτοιμο. Εδώ έχουμε ένα κότσι μοσχαρίσιο ξεκοκαλισμένο και χωρισμένο στα δύο. Είναι περίπου 1200 γραμμάρια το καθένα. Λοιπόν, ανοίγουμε διάφορες τρυπούλες στο κρέας. Βάλτε σε διάφορα σημεία μικρές φέτες σκόρδου. Μπορείτε να βάλετε και από την άλλη πλευρά σε διάφορα σημεία. Θα χρησιμοποιήσουμε ηλιέλαιο για να κάνουμε μια εξωτερική υπάλειψη και από τις δύο πλευρές. Αμέσως μετά θα συνεχίσουμε με μουστάρδα απαλή. Καλό είναι βέβαια να το αφήσετε λίγη ώρα, 10-15 λεπτά με το λαδάκι για να απορροφηθεί και μετά να προσθέσετε τη μουστάρδα. Θα ακολουθήσουν τα μπαχαρικά και κοιτάζουμε να καλύψουμε όλη την επιφάνεια του κρέατος. Αν δεν σας φτάσει, φτιάξτε και άλλη δόση μπαχαρικών. Αν σας περισσέψει, χρησιμοποιήστε το σε άλλη συνταγή. Θα απλώσουμε μια μεμβράνη και θα βάλουμε το κρέας να καθίσει πάνω στη μεμβράνη. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία. Λάδι, ηλιέλαιο, γιατί δεν θέλουμε να αφήσει έντονη μυρωδιά, και συνεχίζουμε με τη μουστάρδα. Καλή επάλυψη
Θα βοηθήσει να μαλακώσει το κρέας, θα δώσει γεύση και κυρίως θα συγκρατήσει τα μπαχαρικά μας. Έτοιμο το πακετάκι μας για να μπει στο ψυγείο για 24 ώρες να μαριναριστεί. Πριν ανάψετε τη φωτιά στην ψισταριά σας, βγάλτε το κρέας από το ψυγείο, τοποθετήστε το στην περιστρεφόμενη σχάρα και έτσι θα έχει όλο το χρόνο για να πιάσει θερμοκρασία περιβάλλοντος, ώσπου να ανάψει η φωτιά, αλλά και εμείς μπορούμε να μετρήσουμε και να δούμε πού ακριβώς θα βάλουμε τη φωτιά, να μην βάλουμε παραπάνω δηλαδή ή λιγότερη. Κλείνουμε τη διπλή σχάρα, σφίγγουμε καλά τις βίδες, κοιτάζουμε να κλείσουμε τα κομμάτια στο μέσο της σχάρας. Αφού μετρήσετε και δείτε πού ακριβώς πρέπει να μπουν τα κάρβουνα, τοποθετήστε βαμβάκι με ενόπνευμα στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Και το ψήσιμο αρχίζει. Στην αρχή έχω δυνατή φωτιά γιατί θέλω να κάνω ένα κάπνισμα. Κάπνισμα με ξύλο, με ξερό ξύλο από δρύ. Χρησιμοποιούμε όμως τη φλούδα, αλλά μόνο το ξύλο. Θα κάνω άλλα 2 καπνίσματα μέχρι το τέλος του ψησίματος. Αυτό είναι, θέλουμε να έχουμε και ανάφλεξη. Θα δώσει ιδιαίτερη γεύση στο ψητό μας. Κάπνισμα σε ανοιχτή φωτιά. Αμέσως μετά, όταν πέσει η φλόγα, θα σταχτώσουμε τη φωτιά για να ψήσουμε σε χαμηλή θερμοκρασία. Αυτό είναι. Τώρα ρίχνουμε στάχτη για να μειώσουμε τη θερμοκρασία που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Από εδώ και πέρα θέλουμε αργό ψήσιμο. Λίγη φωτιά στην απέναντι μεριά για να ψήσουμε κάνα μεζεδάκι. Η λιμνούλα μας με τα ψαράκια ομορφαίνει τον κήπο μας. Μετά το κάπνισμα θα αφήσουμε τη φωτιά να πέσει και θα πάμε πάλι σε αργό ψήσιμο. Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι να ψήσουμε τους μεζέδες μας, πατατούλες, κρεμμύδια και λουκάνικο. Και ακόμα μία με λουκάνικο. Στα πολύ ώρα ψησίματα θέλουμε και μεζέδες. Ψητά λαχανικά ή ομά λαχανικά, καλό είναι να συνοδεύουν πάντα τα ψητά μας. Εμείς το έχουμε κανόνα αυτό. Κοντεύουν τα λουκανικάκια μας, σε 25 λεπτά είναι έτοιμα από τη στιγμή που θα τα βάλουμε στη φωτιά.
Οι μεζέδες είναι έτοιμοι. Θα βγάλουμε πρώτα τις πατάτες. Λίγο σουμάκι στις πατατούλες. Καλό αλάτι, ανθό αλατιού. Και έρχονται και τα λουκανικάκια για παρέα και να δώσουν γεύση. Και τα μελωμένα κρεμμυδάκια. Ενισχύσαμε τη φωτιά με τα κάρβουνα που περίσσεψαν από το διπλανό ψήσιμο. Είμαστε περίπου στις 3 ώρες. Μετράμε και μια θερμοκρασία εσωτερικά και είναι κοντά στους 70. Θερμοκρασία που αρχίζει να σπάει το κολαγόνο. Απλά πρέπει σε αυτή τη θερμοκρασία να μείνει αρκετή ώρα. Ας ρίξουμε ακόμα μια ματιά στη θερμοκρασία. 72 βαθμούς και κάτι. Είναι αδύνατο να ψήσουμε τέτοιου είδους κομμάτια χωρίς τη χρήση θερμομέτρου. Είμαστε σε αυτή τη θερμοκρασία περίπου μισή ώρα. Αυτό είναι καλό. Πρέπει να ανεβαίνει σιγά σιγά η θερμοκρασία τώρα εσωτερικά. Η φωτιά μας έχει πέσει λίγο, γι' αυτό την ανοίγω. Το ψήσιμο δεν είναι απλά μια διαδικασία. Πιστεύω πως είναι τέχνη. Ψήνοντας μαθαίνουμε και εμείς μαθαίνουμε ακόμα και έχουμε πολλά να μάθουμε. Ό,τι μαθαίνουμε όμως σας το δείχνουμε. Μετά από μία ώρα περίπου στους 70 βαθμούς μέχρι 75, τώρα έχουμε πιάσει στους 80 βαθμούς και πρέπει να το βγάλουμε για να μην το στεγνώσουμε. Χρόνος ψησίματος περίπου 4,5 ώρες. Σκεπάζουμε για 6 έως 7 λεπτά και μετά είμαστε έτοιμοι να κόψουμε. Για να δούμε τι κάναμε. Ωραίο φαίνεται. Ένα δύσκολο κομμάτι στο ψήσιμο, νομίζω ότι το κατάφερα. Θα σας πω σε λίγο. Μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο σουμάκ. Πάει με τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Πολύ μαλακό. Απίστευτη γεύση. Τελικά πέτυχε. Καλά ψησίματα σε όλους.